Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτά εδώ τα υπέροχα παστρουμαδοπιτάκια κεσαρίας και σουτζουκοπιτάκια κεσαρίας, τα οποία έχουμε φτιάξει με σπιτικό φυλλό, τραγανό και ανάλαφρο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με τη ζύμη για το φύλλο, για την οποία θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια χλιαρό νερό, μία κουταλιά της σούπας ξύδι, 90 γραμμάρια ελαιόλαδο, ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και τελευταίο το αλεύρι 500 γραμμάρια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Όμως για το καλύτερο γευστικό αποτέλεσμα, καθώς επίσης και για την καλύτερη υφή της ζύμης και συμπεριφορά όταν ανοίγετε το φύλλο, προτείνουμε να χρησιμοποιήσετε 250 γραμμάρια αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή αλεύρι για τσουρέκι, αλεύρι για μπριός δηλαδή, όπως ακριβώς θα κάνουμε εμείς. Άρα λοιπόν 250 γραμμάρια αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και 250 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Συνολικά λοιπόν 500 γραμμάρια αλεύρι της δικής σας επιλογής. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα λοιπόν είναι να ανακατέψουμε μέχρι να ενσωματωθούν τα υλικά μας και στη συνέχεια να ζυμώσουμε μέχρι να πετύχουμε να δημιουργήσουμε μια λία εύπλαστη, ομογενή ζύμη, η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Και μετά από 15 περίπου λεπτά ζύμωμα, η ζύμη μας είναι ακριβώς αυτό εδώ που βλέπετε. Πολύ απαλή, αφράτη και ελαστική. Και δεν κολλάει στα χέρια. Θα βάλουμε λοιπόν τη ζύμη στη λεκανίτσα και θα σκεπάσουμε με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας. Θα αφήσουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί για 10-15 λεπτά, ίσως και μισή ώρα. Και εμείς στο μεταξύ θα κάνουμε κάποια προπαρασκευή για τη γέμιση. Θα χρειαστούμε λοιπόν κάποιο σκληρό τυρί, ιδανικά πηγαίνει γραβιέρα και λίγο πικάντικη, την οποία θα τρίψουμε στο χοντρό τρίφτη. Σε ό,τι αφορά στην ποσότητα, μπορείτε να βάλετε λιγότερη ή περισσότερη ανάλογα με το πόσο σας αρέσει. Θεωρώ ότι 300 γραμμάρια γραβιέρας είναι μια καλή ποσότητα. Έτοιμη και η γραβιέρα μας λοιπόν. Το επόμενο υλικό μας είναι παστρουμάς από μοσχάρι, από τον οποίο θα αφαιρέσουμε το τσεμένι, τα μυρωδικά δηλαδή, που είναι στο πλάι. Παστρουμά θα χρειαστείτε περίπου στα 150 γραμμάρια και θα κόψουμε τις φετούλες είτε σε μικρά κομμάτια είτε σε λωρίδες. Και για όσους θέλουν να έχουν αυτή την αίσθηση της γεύσης, αλλά ο παστρουμάς τους φαίνεται βαρύς,
μπορούν να χρησιμοποιήσουν χαμόν ή μείγμα χαμόν και παστρουμά. Για τις δε σουτζουκόπιτες θα χρειαστούμε ένα κομμάτι σουτζούκι περίπου στα 150 γραμμάρια. Εγώ μόλις το έβγαλα από την κατάψυξη, το οποίο θα κόψουμε και αυτό σε πολύ μικρά κομμάτια. Όπως δηλαδή βλέπετε εδώ. Έτοιμο λοιπόν και το σουτζούκι μας. Θα χρειαστούμε 3-4 μέτριες ντομάτες, τις οποίες θα ψιλοκόψουμε, φροντίζοντας να πάρουμε περισσότερο από τη σάρκα, το γύρω δηλαδή, και όχι τα σπόρια. Τα σπόρια, όπως βλέπετε, θα τα απορρίψω εδώ. Και θα κόψω τη σάρκα της ντομάτας σε μικρά διαχειρίσιμα κομμάτια, τα οποία θα μπουν σε ένα μπολ και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τις υπόλοιπες. Τελευταίο και προαιρετικό υλικό για τη γέμιση, μία πιπεριά μεγάλη τύπου φλωρίνης, τη γλυκιά, την οποία θα καθαρίσουμε και θα τεμαχίσουμε σε μικρά καρό ή σε λωρίδες, ανάλογα, όπως επιθυμείτε. Με την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα πολύτιμα για εμάς σχόλια που μας αφήνετε, με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Έτοιμη λοιπόν και η πιπεριά μας. Η ζύμη μας λοιπόν έχει ξεκουραστεί αρκετά, την έχουμε βάλει πάνω σε μια καθαρή αλευρωμένη επιφάνεια και θα χωρίσουμε τη ζύμη σε κομμάτια. Εγώ θα τη χωρίσω σε 8 κομμάτια, 8 με 10 περίπου εκεί. Δεν παίζει ρόλο γιατί θα ανοίξουμε μεγάλα φύλλα και θα τα κόψουμε στο μέγεθος που επιθυμούμε. Δεν χρειάζεται δηλαδή να παιδευτείτε με μπαλάκια των 30 και 40 γραμμαρίων. Έχουμε χωρίσει λοιπόν τη ζύμη σε 8-10 κομμάτια και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να ανοίξουμε φύλλο χρησιμοποιώντας λίγο από το αλεύρι για να μην κολλάει το φύλλο μας. Η ζύμη είναι τόσο απαλή και τόσο ελαστική γιατί έχει ζυμωθεί πάρα πολύ καλά και την αφήσαμε αρκετή ώρα να ξεκουραστεί.
οπότε κυριολεκτικά ανοίγει ακόμα και με τα χέρια. Έτοιμο λοιπόν το πρώτο μας φύλλο. Θα κόψουμε λοιπόν τη ζύμη μας. Εδώ έχουμε ένα ωραίο κομμάτι. Θα βάλουμε ηλιέλαιο. Μπορείτε να βάλετε και ελαιόλαδο αν θέλετε ή και βούτυρο. Θα προσθέσουμε τον παστρουμά μας, τυρί γραβιέρα, ντοματούλα, λίγη από την πιπεριά φλωρίνης που ετοιμάσαμε, και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να διπλώσουμε εδώ και να τυλίξουμε τα πιτάκια μας. Και το πρώτο μας παστρουμαδοπιτάκι είναι έτοιμο. Θα το βάλουμε σε μια λαμαρίνα πάνω σε χαρτί ψησίματος και θα αλείψουμε με ηλιέλαιο ή βούτυρο. Θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα. Και με την ίδια ακριβώς λογική θα φτιάξουμε και τα σουτζουκοπιτάκια. Λίγο λάδι, σουτζούκι, το μέγεθος το κανονίζετε εσείς. Μπορείτε να τα κάνετε μεγάλα όπως τα κάνω εγώ, μπορείτε να τα κάνετε και μπουκίτσες. Πιπεριά φλωρίνης, ντοματούλα, γραβιέρα, και τυλίγουμε. Αυτά εδώ είναι τα σουτζουκοπιτάκια μας λοιπόν. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να τελειώσουν τα υλικά μας. Και φτάσαμε στο τελευταίο φύλλο. Το κόβουμε στη μέση. Ηλιέλαιο. Από εδώ θα βάλουμε παστρουμά. Εδώ θα βάλω σουτζούκι, πιπεριά, τριμμένη γραβιέρα, ντομάτα, τυλίγουμε.
έτοιμο το παστροβαδοπιτάκι, έτοιμο και το σουτζουκοπιτάκι. Εδώ λοιπόν έχουμε τα παστροβαδοπιτάκια και εδώ τα σουτζουκοπιτάκια. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αλείψουμε πάρα πολύ καλά με ηλιέλαιο. Μπορείτε και με ελαιόλαδο αν θέλετε. Τελευταίο και προαιρετικό βήμα, λίγο σουσάμι. Πηγαίνει πάρα πολύ καλά εδώ το μαύρο σούσαμο, αυτό που λέμε παπαρουνόσπορος. Αλλά και το απλό, το ταπεινό το σουσαμάκι θα κάνει το θαύμα και θα είναι μια χαρά. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 40 λεπτά μέχρι να πάρουν ένα ωραίο ρόδινο χρώμα τα πιτάκια μας. Στο μεταξύ εμείς μπορούμε να ετοιμάσουμε ένα γρήγορο σωσάκι με στραγγιστό γιαούρτι, άγνο παρθένο ελαιόλαδο, χυμό και ξύσμα από μισό λεμόνι ή λάιμ, άλατο πίπερο και αρκετό ψιλοκομμένο δυόσμο, φρέσκο ή αποξηραμένο. Τα παστρομαδοπιτάκια μας είναι έτοιμα μόλις τα βγάλαμε από το φούρνο και θα τα σερβίρουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν, τα έχουμε σερβίρει σε μια πιατέλα μέσα στην οποία έχουμε στρώσει, όπως βλέπετε, λίγη ρόκα και λίγη πιπεριά φλωρίνης, έτσι για το χρώμα. Και να πάμε να ανοίξουμε ένα, να δούμε πως είναι στο εσωτερικό του. Να φέρουμε και ένα από τα σουτζουκοπιτάκια τα οποία μόλις βγήκαν από το φούρνο. Εδώ είμαστε. Αυτό ζεματάει. Εδώ βλέπετε το εσωτερικό, τη γέμιση, τη γραβιέρα που έχει λιώσει και έχει αγκαλιάσει το σουτζούκι, την ντομάτα που έχει βγάλει τα υγρά της και την πιπεριά. Η γεύση είναι πραγματικά μοναδική. Σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή. Ιδανικά, όπως σας είπα, θα σερβίρετε με μία σος που θα ετοιμάσετε με στραγγιστό γιαούρτι, ελαιόλαδο, ξύσμα και χυμό από μισό λεμόνι ή λάιμ και αρκετό δυόσμο, φρέσκο ή αποξηραμένο. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.